Τραβάει ο Πέπας, τραβάει ο Πέπας. Σταμάτε, πες και την απόχη και καλογερακό. Παίρνω σε πόνο ρε που στην Πέπα. Άρε που στην Πέπα. Ο άνθρωπος. Ομάδα. Ομάδα! Μ' ακούμπησε εγώ. Συναγριδation! Κοίτα εδώ Μιχάλη. Κοίτα που την έχεις πάρει. Ρε, πώς τον εξασκήσα του πάλι. Μιχάλη, κοίτα που την έχεις πάρει. Ένα είναι μέσα. Είδα τη δύναμη, έβαζες και δεν το πίστευα. Λέω και μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Πρόσεχε, πρόσεχε, σταμάτη. Μιχάλη, βγάλει φωτογραφίες εδώ. Πρόσεχε. Πρόσεχε το μέσα, το αγγίξει. Α, κοπέλα μου. Φανταστικό. Έλα σας βγάλω εγώ. Φανταστικό. Μιχάλη πρέπει να είναι πιο μεγάλο από αυτό. Πιο μεγάλο είναι αυτό. Στο καλάμι το φέρε αέρα. Πιάστο, πιάστο κι εσύ, πιάστο κι εσύ. Άστο να βγάλει τώρα μετά. Βίντεο έχουμε. Πόσο βαθιά. Πήγαινε. Πω πω. Μπράβο.